Ξεχωριστή αναφορά αξίζει σε δύο ειδικές κατηγορίες τιμάτων της όπλα: τα πρώην στελέχη του Κουκουέ και τους αρχαιομαρξιστές τροτσκιστές. Στη πρώτη κατηγορία ανήκουν ο Μιχάλης Τυρίμος και ο Μανώλης Μανολέας, πρώην στελέχη του Κουκουέ που συνελήφθησαν επί μεταξά και προσχώρησαν στην ασφάλεια. Συνεργάστηκαν στενά με τον διαβόητο Μανιαδάκη, τον Χασάπη Υπουργό Ασφαλείας, λειτουργώντας ως χαφιέδες και συμβάλλοντας σε δεκάδες συλλήψεις κομμουνιστών. Κατά την κατοχή, συνεργάστηκαν ανοιχτά με την Γκεστάπο, καθώς και με το κατοχικό ραδιόφωνο και το γραφείο τύπου της Γερμανικής Πρεσβείας. Ο Μανολέας εκτελέστηκε τον Απρίλιο του 1944 και ο Τυρίμος το Γενάρη του 1945. Δεν νομίζω πως χρειάζεται να πούμε τίποτα παραπάνω για να εξηγήσουμε τις πράξεις της όπλα, εκτός ίσως της λαϊκής παροιμίας «Ό,τι σπείρεις θα θερίσεις».